Δεν είναι αυτό που περίμενα. Από κρασί έχετε κάτι να προτείνετε? Μπάμπι. Ναι, μωρό μου. Έχουμε πρόβλημα. Ναι, καλησπέρα σας. Μια παραγγελία θέλω να κάνω. Καλημέρα, καλημέρα. Τι μου κάνεις? Είσαι καλά? Είσαι καλά? Είσαι καλά? Καλά είσαι? Θέλω κοπέρα. Ελικόπτερα, θέλω ελικόπτερα. Τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Ελπίζω να περνάτε όμορφα το καλοκαιράκι σας, στις διακοπές σας αυτές. Κατά πάσα πιθανότητα βλέπετε αυτό το βίντεο σε εγώ με διακοπές. Οπότε μην αναρωτηθείτε αν βλέπετε στο Instagram story από διακοπές και με βλέπεις και εδώ. Δεν είμαι εδώ, εγώ είμαι αλλού αυτή τη στιγμή. Είμαι ένας άλλος, ζω σε παράνοια. Δεν με ακολουθείς στο Instagram και δεν βλέπεις τα story μου? Διορθώνεται πάρα πολύ εύκολο αυτό. Κάνεις ένα follow εδώ πέρα, στο ονοματάκι που βλέπεις, και τα βλέπεις πλέον τα story. Το βίντεο μας για σήμερα είναι για 24 ώρες τρώω ό,τι μου προτείνουν οι υπάλληλοι. Ήτανε και αυτό ένα παλιό trend, το οι υπάλληλοι αποφασίζουν τι θα τρώω, τι θα φάω για 24 ώρες, το οποίο έχει λίγο έτσι εξασθενήσει, αλλά η Μαρία έχει επιστρέψει για να το πιάσει και να το επαναφέρει πίσω. Λοιπόν, δεν το έχω ξανακάνει ποτέ αυτό το βίντεο. Έχω κάνει άπειρα βίντεο με το παραγγέλνω την κεμπροστινό μου. Πάρτε ένα, πάρτε δύο, πάρτε τρία, πάρτε 105, ξέρω πώς έχω κάνει. Οπότε νομίζω έχει έρθει η ώρα να κάνουμε και αυτό το 24ωρο challenge. Σας αρέσουν πάρα πολύ τα 24ωρα challenges. Το έχω καταλάβει, μου το έχετε δώσει να το καταλάβω. Το έχω εμπεδώσει, ρε παιδί μου. Γι' αυτό κάνω εγώ παραπάνω. Θα μου πέσει το νερό κάτω? Όχι. Οπότε αυτό είναι το σημερινό μας βιντεάκι. Πάμε να ξεκινήσουμε με το βίντεο και να μην κάνουμε καλά intro και μου τη λέτε κάθε φορά. Φύγαμε. Καλημέρα! Δεν έφυγα. Ίσως, παιδιά, σήμερα είναι από τα μοναδικά βίντεο στα οποία δεν θα παραγγείλω πρωινό, δεν θα πιω καφέ. Θα σου εξηγήσω αμέσως και τον λόγο. Ο λόγος, παιδιά, είναι πάρα πολύ απλός. Έχω θέμα με το στομάχι μου, να το πω έτσι. Και καλό θα ήταν για πρωί να μην φάω κάτι ή να μην πιω καφέ, τέλος πάντων. Θα δω πώς θα πάει γενικώς το πρωινό μου, να δω αν θα είμαι κομπλέ κανονικά. Και θα συνεχίσω από το μεσημέρι και μετά. Άμα δεν πάει καλά, θα το κάνω μια διαφορετική μέρα αυτό το βίντεο και θα υποκριθούμε ότι δεν έγινε ποτέ. Ας ελπίσουμε ότι το μεσημέρι θα είμαι καλύτερα για να κάνουμε το βίντεο σωστά. Αυτό. Okay, λοιπόν, λέω. Λέω το μεσημεριανό μου να είναι να κινηθεί κάτι σε πίτσα, σκέφτομαι. Οπότε θα καλέσω πίτσα φαν τηλεφωνάκι και θα ρωτήσω τον υπάλληλο εκείνη την ώρα που θα τύχει τον κακομύρι, τον λυπάμαι ή την κακομύρα, ό,τι και να είναι, που θα τύχει να απαντήσει στη δική μου παραγγελία. Γενικώς το κάνω συχνά αυτό. Όχι τόσο σε φαγητό, γιατί φαγητό σχεδόν πάντα ξέρω τι να φάω. Πιο πολύ σε ποτό, σε κοκτέιλ το κάνω πάρα πολύ. Πιστεύω ότι ο άνθρωπος θα πιστέψει ότι δεν έχω ξαναφάει ποτέ πίτσα στη ζωή μου και απλά θα πει, εντάξει παιδιά, η κοπέλα είναι ανίδεη, δεν ξέρει τι πάει να πει πιτσούλα, πιτσόνι, πιτσάκι. Οπότε θα τη πούμε κάτι να φάει, τέλος πάντων. Πάμε λοιπόν να πάρω τηλέφωνο την πίτσα φαν. Ναι, καλησπέρα σας. Μια παραγγελία θέλω να κάνω. Ναι, ναι. Θα ήθελα να παραγγείλω μια πίτσα, αλλά δυσκολεύομαι λίγο να αποφασίσω ποια πίτσα να παραγγείλω, γιατί έχετε πολλές στον κατάλογο. Όχι, δεν έχω κάποιο. Δεν ξέρω, έχετε κάτι συγκεκριμένο να μου προτείνετε, κάποια που είναι ας πούμε best seller ή κάτι τέτοιο? Ναι, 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 όχι, δεν έχω κάποιο περίπτωση. Ναι, τρώω μανιτάρια, τρώω μανιτάρια. Ωραία, άρα special προτείνετε εσείς. Ωραία, τότε στείλτε μου μια pizza fan special. Αυτό, ναι, αυτό μόνο. Εντάξει, οκ, okay. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Εντάξει, νομίζω κινήθηκε σε safe επιλογή ο άνθρωπος. Παραγγείλαμε λοιπόν, επειδή μας πρότεινε ο υπάλληλος, μια pizza fan special. Pizza fan special, pizza special, δεν θυμάμαι πώς το είπε. Μου είπε να πάρω την fan special, η οποία τώρα βλέπω, παιδιά, στον κατάλογο online, να δω τι περιέχει μέσα. Εγώ νόμιζα ότι θα ήταν η κλασική special, με πιπεριά, με μπέικον πάνω κτλ, κτλ. Αλλά δεν είναι αυτό, νομίζω. Δεν ξέρω γιατί αυτός μου είπε μια pizza fan special. Ενώ εδώ πέρα η κλασική special είναι αυτή. Ενώ η fan special είναι μια που έχει γκούντα, νυφάδες φέτας, καπνιστό χοιρινό, μπέικον, μανιτάρια, ντομάτα και κρεμμύδι. Ελπίζω να έχετε καταλάβει τα προηγούμενα βίντεο ότι κρεμμύδι δεν τρώω. Ωραία, θα περιμένουμε λοιπόν να έρθει η πίτσα για να τη φάμε. Παιδιά, ήρθα, αλλά για κάποιο λόγο δεν είναι αυτό που περίμενα. Ούτε καν. Υπόψη, εγώ ήθελα να παραγγείλω την πίτσα φαν γιατί θα προτείνανε, πίστευα, πράγματα τα οποία θα είναι για δύο άτομα. Γιατί πρέπει να φάει και ο Μπάμπης σήμερα με κάποιο τρόπο. Γιατί προφανώς δεν έχω μαγειρέψει τίποτα και ούτε πρόκειται. Και νόμιζα ότι θα τρώγε και ο Μπάμπης, αλλά μάλλον όχι.
Γιατί αυτή εδώ πέρα η πίτσα είναι μικρή. Για κάποιο λόγο στείλανε την επίκολα πίτσα με 6 τεμάχια, το οποίο σημαίνει ότι θα φάει 3 κομμάτια ο καθένας. Το οποίο σημαίνει ότι θα πεινάσουμε πάρα πολύ και οι δύο σήμερα. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι η πίτσα. Ξετρελαίνομαι ρε παιδιά που στην Pizza Fan έχουν αυτό εδώ πέρα. Το οποίο σου δείχνει ότι αυτή η σφραγίδα μας χωρίζει εμάς τους δύο. Θα την ανοίξω. Μυρίζει, πώς το λένε, το χωριάτικη σαλάτα, αυτό το πράγμα μου θυμίζει. Ψιλοξενέρωσα που στείλαν την πίκολα, θα μου πεις, τους είπα και εγώ των ανθρώπων, θέλω μία πίτσα, δεν είπα για δύο άτομα, είπα για μένα. Οπότε είναι λογικό. Πάω λοιπόν να τη μεταφέρω σε ένα πιάτο και ερχόμαστε να τη φάμε, να σου πω τη γνώμη μου. By the way, θέλω να σας δείξω αυτά εδώ πέρα τα δύο πλασματάκια. Τα οποία αυτά τα πλασματάκια εδώ πέρα έχουν αυτό το σαν φωτοκύτταρο τέλος πάντων, που όταν ρίχνει φως, πέφτει λίγο πάνω τους, κουνάνε τα κεφαλάκια τους και κάνουν σαν να φιλούνται. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφο? Να δεν τα βλέπετε που κουνάνε τα κεφαλάκια τους. Το είχα κάνει δώρο στον Μπάμπη και τον Γιο Βαλεντίνο. Ναι, και όμως το είχα κάνει και αυτό. Και έχει έρθει η πολύτιμη ώρα της δοκιμής. Έλα παιδιά, αλήθεια, θα φάω μόνο 3 κομματάκια και τα άλλα 3 θα αφήσω στον Μπάμπη. Και θα δούμε την αντίδρασή του. Νιώμα, τι μας πρότεινε? Παιδιά, είναι πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η πίτσα. Πάρα πολύ. Θα τις βάλω. Θα τις βάλω 8,5 στα 10. Τόσο καλή. Και η φέτα της πάει πάρα πολύ. Και μου αρέσει πάρα πολύ το γεγονός ότι δεν έχουν βάλει ελιές. Γιατί συνήθως σε τέτοιες πίτσες, στις οποίες έχουν βάλει μέσα φέτα, βάζουν και ελιά για κάποιο λόγο. Το οποίο δεν την μπορώ καθόλου για κανένα λόγο. Γενικώς, μου αρέσει αυτή η πίτσα. Μπάμπι. Ναι, μωρό μου. Έχουμε πρόβλημα. Τι έγινε, τι έπαθες? Είσαι καλά? Μωρό μου, τι έχεις πάθει? Μίλα μου. Πήρα τηλέφωνο την Pizza Fan. Και τι τους είπες? Και τους είπα να μου προτείνουν μια πίτσα. Και τι σου προτείνα, καμιά special? Ναι, μου προτείνανε μια Pizza Fan Special. Και τι πήρες? Μια Pizza Fan Special, αφού αυτή μου προτείνανε. Το πρόβλημα είναι ότι η μάμα κατάλαβε ότι ήμουν μόνη μου και έστειλε τη μικρή. Και έχω φαγεί τα δύο κομμάτια. Από τα 6. Μπορώ να σου πω κάτι? Επειδή βλέπω το πρόβλημα είναι ότι πεινάς. Θα φάω σε άλλα κομμάτια, θα φάω τα 3, εντάξει. Δίκιο. Θα πάρω... δεν φταίει εσύ, φάει ένα κομματάκι. Θα πάρω το μικρότερο, εντάξει. Όχι, Μπαμπή, δεν τράβαγα. Πλάκα. Του το έχω πει τόσες φορές αυτό. Του το έχω καταλάβει την πλάκα. Κατευθυνόμαστε σε μια καφετέρια που έχει φαγητό μέσα και τέτοια πράγματα. Και θα αποφασίσω ο υπάλληλος ή η υπάλληλος που θα φάω εγώ εντωμεταξύ. Κάτι να βάλω ζώνη πάλι. Και σκέφτομαι να κινηθούμε σε. Εγώ να κινηθώ. Εσύ μπορεί να πάρεις ό,τι θέλεις, αγάπη μου. Θα κινηθώ σε κρασί φάση. Θα ρωτήσω τι έχει να προτείνει από κρασί. Οκ, εντάξει. Sounds like a plan. Okay. Τι ζεπλάν γι' αυτό. Καλησπέρα σα. Καλησπέρα. Να το καταλαβώ. Ξέρει. Εγώ ξέρω. Εγώ βασικά θέλω καφέ. Θέλω ένα φρέντ. Έχει καφέ? Έχει. Ένα φρέντ σου σε μένα. Από κρασί έχετε κάτι να προτείνετε? Έχουμε λευκό, ξηρό, κόκκινο ξηρό, ροζέ ξηρό και είναι γλυκά. Ωραία, τι είναι το. Ξέρω εγώ κάτι. Μοσχάτο δάστη. Έχουμε μοσχάτο λίμνο που είναι πιο γλυκά, πιο αφρόδι. Θέλετε μοσχάτο δάστη? Ναι, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ήρθε παιδιά το μοσχάτο δάστη μου και βάζουμε και κερασάκι. Δεν βάζουμε παντού κερασάκι, να ξέρει. Για αφαιρίζει, για δε. Να αφαιρίζει σιγά σιγά, βγάζει κάτι μπουρμπουλίθρε. Εσύ καλή απόλαυση των φρέντε που πρέπει να μετρήσει. Στο τώρα θα το φάω. Θε τον κουράκι? Όχι, όχι, αγάπη. Εγώ θέλω. Εγώ το φάω τον κουράκι. Πολύ ωραία, φάω το. Γυρίσαμε λίγο στο σπίτι, καλησπέρα. Γιατί έπρεπε να αλλάξω, γιατί ο Μπάμπης έκλεισε τον καφέ του πάνω μου. Κατά λάθος είσαι. Και θα πάμε να φάμε τώρα έξω για μία ακόμη φορά. Σκέφτομαι, έχω λιγούρα για μακαρονάδα τύπου. Οπότε θα πούμε στην υπάλληλο να μας πες το. Προτείνει μία μακαρονάδα, ρε παιδί μου, που φτιάχνουμε από εκεί που θα πάμε. Να δούμε τι θα μας προτείνει. Το πιο αγχωτικό, ρε παιδιά, με αυτά τα βίντεο είναι ότι εν τέλει μπορεί και να μην σου προτείνει ο άλλος και να σου πει κάτι του τύπου δεν ξέρω, διαλέξτε. Και να πάει πουφ, στράφει όλο το βίντεο. Εκεί θα έχουμε πρόβλημα. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Πάμε λοιπόν για φαΐ και θα σας πάρω μαζί μου μαζί με το κινητό. Κάτσε να κλείσουμε και το air condition, μην καίει το καημένο. Όλη μέρα στους 25. Κρίμα είναι. Θα ρωτήσω την κοπέλα τι να μου πει να φάω. Θέλω να πάρω ένα μπέργκελ, αλλά δεν ξέρω ποιο να διαλέξω. Ωραία. Θες να προτείνεις κάποιο? Επειδή κάτσε μια στιγμή και σε ξέρω και αυτός είναι λεγόμενος. Θεά, θεά. Λοιπόν, σου προτείνω να πάρεις... Θα μου πεις το full πρώτο. Ναι. Είμαι σίγουρο, ωραία, ευχαριστώ αυτό. Ωραία. Οκ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Κάπου εδώ πιστεύω θα σκάσουμε. Εδώ κοίτα.
Μόλις ήρθαμε σπίτι και εν τέλει δεν έφαγα μακαρόνια. Στη διαδρομή άλλαξα γνώμη και λέω: θέλω μπέργκερ, ρε παιδί μου. Γιατί θυμόμουν ότι κάνουν και ωραία μπέργκερ εκεί πέρα. Και λέω: θα πάω να φάω μπέργκερ. Και τελικά τι είχαμε σε συνδρομήτρια ή followers στο Instagram, δεν ξέρω πού ακριβώς με ακολουθεί η κοπέλα. Μου λέει: ξέρω ότι κάνεις workout, οπότε θα σου πω να φας αυτό με full πρωτεΐνη. Τράπηκα τόσο πολύ εκείνη τη στιγμή. Έπρεπε να της πω ότι θα μπει στο βίντεο, αλλά ντρεπόμουν να της το πω. Άμα το βλέπει, την ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί ήταν πάρα πολύ καλή επιλογή της. Πολύ καλό το μπεργκεράκι. Τι είχε μέσα, τι ήταν αυτό, κάτι... Κοτόπουλο. Μπιφτέκι κοτόπουλο. Είχε μέσα μπιφτέκι κοτόπουλο, αυγό, τηγανιτό, πατάτες γύρω γύρω, πρασινάδα. Νομίζω αυτά είχε όλα και όλα. Ήτανε top. Αυτό, για μία ακόμη φορά την ευχαριστώ πάρα πολύ και χάρηκα τόσο πολύ. Γενικά, χαίρομαι όταν έρχεστε, ρε παιδί μου, και μου μιλάτε και μου λέτε: Μαριάννα, με πέτυχε τις προάλλες μια κοπέλα. Στο φανάρι μας στα μάξι και κάνει: αυτή είναι YouTuber. Και γυρνάει, την κοιτάει και κάνω: γεια! Ο φίλος της, δεν ξέρω αν ήταν φίλος, αδελφός, αγόρι της, με κοίταγε με ένα ύφος τύπου: ποια είναι αυτή. Αυτά ήταν η υποπαίδευση βιντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να το ευχαριστηθήκατε. Αν έχετε οποιαδήποτε άλλη ιδέα για βιντεάκι που θέλετε να δείτε να κάνω στο μέλλον, γιατί όχι να μην μου τη γράψει και εσεί ένα σχόλιο από κάτω στα comments, να το δω εγώ στο βιβλιαράκι μου, στο σημειωματάριό μου να το σημειώσω για να γίνει μετά το καλοκαίρι αυτό το βίντεο που θα μου προτείνει. Αλλά θα γίνει κάποια στιγμή. Αυτό θέλω να το κρίσω ότι θα γίνει κάποια στιγμή. Μέχρι την επόμενη φορά να μην ξεχάσει να κάνει. Μέχρι την επόμενη φορά να μην ξεχάσει να κάνει το που ψάρει σε σένα και μόνο σε σένα. Με την παντόφλα στο λέω και στο υπενθυμίζω πολύ σοβαρά τώρα. Και εμεί θα τα πούμε πολύ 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 σύντομα. Φιλάκια! Φιλάκια. Γεια. Yeah.